το πατροπαράδοτο έθιμο, την παραμονή της πρωτοχρονιάς, χοροδία των ανδρών της βασιλικής φρουράς έψαρε τα κάλαντα εις την αυτού εξοχότητα του αντιβασιλέα αντιστράτηγων κ. Ζωητάκην. Στη γη να περπατήσει και να μας καλοκρατήσει. Εν συνεχεία, αντιπροσωπεία των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας επεσκέφθησαν το πολιτικό γραφείο και έψαραν τα κάλαντα εις των πρωθυπουργών κ. Γεώργιων Παπαδόπουλων και εις τα παριστάμενα εκεί δια την υποβολή των ευχόντων μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου. Επί το νέο έτη, ο αντιβασιλεύς αντιστράτηγος κ. Ζωητάκης απίφθινε διάγγελμα προς τον ελληνικών λαόν. Εις το διάγγελμά του, ο αντιβασιλεύς, αφού ανεφέρθη εις τα συντελεστήσες προόδους εις την χώραν μας, διακήρυξε την πίστην του ότι ουδεμία δύναμης και καμία αντίδρασης μπορεί να ανακόψει τον αληθένυπο της Επαναστάσεως της 21ης Απριλίου έργων. Και κατέληξε. Ας συνεχίσουμε λοιπόν όλοι οι πιστεύοντες στην Ελλάδα, με απτόητων ηθικών και καθαράν καρδίαν, την προσπάθεια της αναδημιουργίας και να είμεθα βέβαιοι ότι το νέο έτος θα προσθέσει νέα επιτεύγματα και η πατρίς μας θα σημειώσει νέας προόδους, έτινες θα τις επιτρέψουν να συνεχίσει ασφαλώς των δρόμων των πεπρωμένων της. Ζήτω το έθνος, ζήτω η Επανάσταση. Όπως κάθε χρόνο, την παραμονή της πρωτοχρονιάς, οι Αθηναίοι, πεζοί και εποχούμενοι, προσέφεραν τα δώρα τους στους άνδρες της τροχέας. Η προσφορά των δώρων αυτών ήταν ένας συμβολικός τρόπος για να δείξουν οι Αθηναίοι την εκτίμησή τους προς τους άνδρες της τροχέας για το τόσο δύσκολο και εξυπηρετικό έργο τους. Όλα τα παιδιά περιμένουν τον Άγιο Βασίλη για να τους φέρει τα δώρα τους. Όχι μόνο από την καμινάδα, αλλά και στα μαγαζιά, στις βιτρίνες των οποίων έχει αδειάσει το χαρούμενο φορτίο του ελκύθρου. Και όταν τα πάρουν στα χέρια τους, αρχίζουν να παίζουν όπου και αν βρίσκονται. Στους δρόμους, στον κήπο, στο σπίτι, παντού. Οι γιορτές, λένε, είναι για τα παιδιά. Και από τις γιορτές πιο πολύ η πρωτοχρονιά. Ο Σύνδεσμος Τραυματιών Πολεμιστών Οπλιτών Νομού Πειραιώς επραγματοποίησε στην αίθουσα του Πειραϊκού Συνδέσμου την πρώτη Παμπειραϊκή Εθνική Συγκέντρωσή του. Στη συγκέντρωση αυτή ομίλησε ο δεύτερος αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως κ. Πατήλης, αναφερθής εις των ρόλων του Έλληνος εφέδρου πολεμιστού και εις τας αναλυότους ψυχικάς και πνευματικάς αρετάς του. Καταλήγων ο κ. Πατήλης εκάλεσε τους εφέδρους πολεμιστάς να γίνουν και αγωνιστές της ειρήνης, στρατευόμενοι υπό την σημαία της Επαναστάσεως της 21ης Απριλίου. Στην αίθουσα του Παρνασσού έγινε με επισημότητα παρουσία υπουργών και άλλων επισήμων, καθώς και πλήθους κόσμου, η κλήρωση του ειδικού κρατικού λαχείου. Ο πρώτος αριθμός, ο αριθμός 59.810 της 12ης σειράς, εκέρδισε το ποσό των 6 εκατομμυρίων δραχμών. Και ο κάτοχος του λαχνού αυτού θα θυμάται για πάντα το χρόνο που έφυγε. Γιατί το 1969 του χαρίσε φεύγοντας ένα πολύ μεγάλο και εντυπωσιακό δώρο. Με τιμητικές χαρμόσυνες βολές υπεδέχθησαν τον καινούριο χρόνο, το 1970, τα πυροβολία του Λυκαδιτού. Και οι μπάντες τον καλωσορίζουν με το εωθινό στους δρόμους της πρωτευούσης. Αργότερα ετελέστη στο Μητροπολιτικό Ναό Αθηνών η καθιερωμένη επίσημος δοξολογία επί το νέο έτη, χωροστατούντος του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος κ. Ιερονίμου. Στην δοξολογία παρέστησαν οι αυτού εξοχότης ο αντιβασιλεύς αντιστράτηγος κ. Ζωητάκης, ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως κ. Πατακός μετά των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου, οι αρχηγοί των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας και λοιποί επίσημοι.
Οι πεζοναύτες, η νέα αυτή σύγχρονος μονάς του στρατού μας, οργάνωσαν μια πολύ ωραία εκδήλωση για τις γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς με αναπαραστάσεις από τη Θεία Γέννηση και τον ερχομό του Άη Βασίλη. Στην εορταστική αυτή εκδήλωση παρέστη μαζί με άλλους επισήμους ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Προεδρίας κ. Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, ο οποίος υπήρξε ο ιδρυτής και πρώτος διοικητής των πεζοναυτών. Ο Άη Βασίλης που έφτασε έφερε δώρα για τα παιδιά. Αλλά και οι ίδιοι οι πεζοναύτες δεν έμειναν χωρίς το δώρο τους. Ο παλιός τους διοικητής, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Προεδρίας Κυβερνήσεως κ. Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, τους προσέφερε δώρα και τους ευχήθη τα χρόνια πολλά. Το ενδιαφέρον των φιλοτέχνων συνεκέντρωσε η έκθεση ζωγραφικής γνωστής Ελληνίδος ζωγράφου, η οποία εξέθεσε την τελευταία δουλειά της στην αίθουσα του Παρνασσού. Τοπία απεικονίζουν συνήθως οι πινακές της. Αλλά εκείνο που τους διακρίνει είναι η δύναμη των χρωμάτων και η λεπτομέρεια στη γραμμή, που αποτελούν αναμφισβήτητα δείγματα ενός γερού ταλέντου. Το μεγάλο ντέρμπι των ομάδων του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού συνεκέντρωσε χιλιάδες φιλάθλων στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Οι φίλαθλοι και οι οπαδοί των δύο ομάδων περίμεναν με αγωνία αυτόν τον αγώνα, τον τόσο κρίσιμο για τη σειρά στη βαθμολογία του πρωταθλήματος. Ο αγών υπήρξε δυνατός και οι δύο αντίπαλοι διεξεδίκησαν με πείσμα την νίκη. Αλλά κανείς δεν κατόρθωσε να την κατακτήσει. Ένα 0-0, που θεωρήθηκε δίκαιο αποτέλεσμα, ήρθε να επισφραγίσει τις φιλότιμες προσπάθειες των δύο αιωνίων μονομάχων του ποδοσφαίρου μας και να διατηρήσει την ίδια σειρά στο βαθμολογικό πίνακα του πρωταθλήματος.